Ρε φίλε, 2 μέτρα μαντράχαλος, τι φωνάζει. 2 μέτρα μαντράχαλος ο άλλος. Σιγά θα πνιγείς, τάταρε, σιγά. Θα καταπιείς τα σπέρματα, σιγά. Μακάρι όσο δυνατά φωνάζετε τώρα αυτό το προσωνύμιο, τόσο δυνατά να φωνάζετε όταν σας τραπονάρει η φρίκα. Ρε φίλε, πήγα να το βρέξεις, πιάσε με εμένα. Δεν ακούω. Διά, τσιλ. Έλα, πάμε. Ποιος φωνάζει? Τι ζωή μπορεί να έχουν αυτά τα παιδιά που φωνάζουν? Όχι, ρε φίλε, είστε 30 άτομα. Άμα θέλετε να πουλήσετε μαγκές, ελάτε ένας-ένας. Έχετε τα κόσια να το κάνετε. Ρε φίλε, δεν έχεις βαρεθεί σε κάθε stream να άρχισε? Ρε φίλε, θέλω να έχω φώτο μαζί σου. Τι να πω, ρε φίλε, αλήθεια. Ρε φίλε, Σαββάτο βράδυ είναι, πήγαινε να βρεις καμιά τρύπα να το βρέξεις και ασχολείσαι με μένα. Ορίστε. Τι έλα, θες να μου κάνεις τράκα και τίποτα άλλο, μήπως?